ο Ασαριφάν, άμα παίξουμε το Ιντέγκ, να τον αφήσει στα 50 μέτρα 10 πίσω. Αν παίξουν τεχνική, θα πάρει ο Ασαριφάν 9, ο άλλος θα πάρει 4. Αν παίξουν κεφάλαιο θες, πιο πολύ θα σηκωθεί. Άρα αυτός θα δώσει ταχύτητα, είναι θέμα και προπονητή τώρα. Ναι. Θα δώσει ταχύτητα. Όπως εχθές, και ήταν χάρμα Ολυμπιακός στην αντεπίθεση, στο δεύτερο λίγο πόβησε χώρους και τα λοιπά. Στο χώρο πάνω. Λοιπόν, δεν μπορεί. Δηλαδή δεν μπορείς τώρα να σταματήσει αυτό το παιδί για να σου κάνει αυτή τη δουλειά ο Καρντόσο. Δεν μπορεί. Ο Καρντόσο είναι η σέντρεφορ μπάσα και της περιοχής. Ο Μήτρογλου. Τίποτα. Δεν τον αλλάζω με τίποτα τον Ασαριφάν. Μήτρογλου. Πάει να γεννηθεί σε μια Μπενφίκα, η οποία παίξει με τον Ολυμπιακό. Δεν χάνει ο Ολυμπιακός. Οι Κινέζοι κάναν πρόταση. Αγοράζουν τη ρήτρα του Μήτρογλου, 45 εκατομμύρια, και του δίνουν και 8 εκατομμύρια το χρόνο, αλλά δεν πάει ο Μήτρογλου. Δεν πάει και μένει και καλύτερα. Θα τελειώσει και από εκεί και θα πει. Αλλά ο Μήτρογλου είναι ανεβασμένος. Τον είδα χθες στην τρίπλα και τα λοιπά. Μικρή κίνηση μέσα στην περιοχή. Είναι πιο ευέλικτος, πιο προπονημένος από ότι εδώ που το ρίχνε και λίγο έξω. Έχει βελτιωθεί σε αυτό. Αλλά δεν είναι ο σέντρεφορ που ψάχνουν να βρουν ομάδες στην Ευρώπη, κατάλαβες, να τους σηκώσει. Ο Ασαριφάν δηλαδή αν παίξει έναν χρόνο και φουλάρει πάλι, γιατί ο Ασαριφάν δεν έπαιξε το Καραϊσκάκι. Ο Ασαριφάν τον έβαλες μέσα στην Οσμαλίκ, η οποία είναι 8η και η οποία είχε μέσα φύσκα κόσμο. Και ανάγκασε τον κόσμο να φύγει από το γήπεδο. Και αυτή η μεταγραφή, οποιοδήποτε άλλος να ήταν. Γι' αυτό λέω ο Μαρινάκης είναι λογικός και ασύλληπτος, θα γίνει ο καλύτερος πρόεδρος όλων των εποχών. Ήδη έχει σοφαρίσει το ρεκόρ κτλ. Πήγε τον πήρε αμέσως από την άλλη τον Πάουκ.